Νομίζω πεθαίνω. Κι εγώ. Τα λυπάμαι πολύ για αυτά τα παιδιά. Είναι κρίμα να πεθάνουν. Αξίζουνε μία δεύτερη ευκαιρία. Άγγελε, δώσ' μια δεύτερη ευκαιρία. Δεν νιώθω άρρωστη. Ούτε εγώ. Έλα. Αλλά πούμε λίγο την κλίτσα μου εγώ. Την κλίτσα Εγώ μου. δεν την πονάω τώρα. Ναι. Πού αυτό το τρελοκομείο. Τι ναι. Πάμε να φύγουμε από αυτό το τρελοκομείο. Παίρνεις αυτό πάρει λίγο να μας σώσει. Ναι, όμως πεθάναμε και ξυπνήσαμε. Άρα έγινε κάποιο θαύμα. Νομίζω κάποιο βλέπω εδώ, περίμενε. Ω, να το. Ποιο να το. Έχει ένα σκούλπας. Θα πηγαίνει στην πόλη. Εγώ οδηγάω. Όχι. Εγώ. Yes. Θα οδηγήσω εγώ. Θες. Εγώ είμαι express. Τελείωνα και θα μας κάνουν καταζητωμίνους. Κάτσε. Όχι. Δεν με μοιάζει. Κολόπεδο. Τελείωνα. Κάτσε. Είσαι τελείως κολόπεδο. Κολόπεδος. Πατσόκολος. Πού τέτας. Όχι. Τρακαραμένα. Γι' αυτό σου είπα, δώσε μου και εμένα μια ευκαιρία. Όχι μωρή καρζούλη. Δεν θέλεις ευκαιρίες εσύ. Πάμε. Νομίζω τρακάρα λίγο τις πινακίδες. Λίγο. Τζαζ. Είσαι πατσόκολος. Έχει ένα σάβολο εκεί. Πού μας έφερες μουσικά Ζούλη? Δεν ξέρω, εσύ οδηγούσες. Πάμε σε αυτό το σπίτι, φαίνεται ωραίο. Επίσης δεν έχει κάποιον που να το έχει. Όχι, έπεσα μέσα στην πισίνα. Μπορεί να είναι αυτό εδώ. Έπεσα. Μπα, δεν νομίζω. Θα ήταν κλειδωμένο, αυτό δεν είναι. Δεν μπορώ να βγω. Βοήθαμε λίγο να βγω. Εντάξει, πρέπει. Έλα, δεν είναι κλειδωμένο. Γράφει το όνομά μας. Άρα είναι συνδεδεμένο για μας. Το ζητώ. Όχι και σασέρα. Φοβάμαι τα σασέρα. Πάμε κάτω να δούμε. Εγώ πήγα πάνω. Ω, είναι τέλειο είναι κάτω. Πάνω είναι χάγια. Έλα κάτω να δεις. Έχει φωτάκι. Εγώ θα αλλάξω ρούχα. Τα βαρέθηκα αυτά. Μας έχει έτοιμα. Πού. Έρχομαι. Πρώτα. Perfect. Very good. Ναι. Ένα λεπτό. Πού είναι τα ρούχα μου, έρχει? Εδώ. Πού είναι κλωτσά? Εδώ είναι το άρετα. Ναι, εσύ. Κινείται δάκρυα. Μάλλον είναι εδώ. Πού είναι μόνο... να το. Εδώ ήταν το σιρολαπό. Πρέπει να αλλάξω. Βάλω αυτή τη φανέλα και παντελόνι. Δεν μπορώ. Ουάου, είμαστε ίδιες. Wow! Λογικό αφού είμαστε δίδυμες. Τέλος πάντων, πάμε κάπου αλλού. Είναι 8:44. Oh my god, I can't believe it. Βγαίνουμε από αυτό το σπίτι. Πάμε να δούμε την πόλη, δεν την ξαναείδαμε. Από τότε που είμαστε γεννημένοι μέσα στο νοσοκομείο. Νομίζω κάλεσα ταξί, ναι. Περίμενε εδώ. Πού είναι αυτός ο κόλος ο ταξιτζής, ρε κουμπάρ? Πού είναι αυτός? Νάτος. Γεια σου κύριε ταξιτζή. Τι κάνεις, πώς είσαι? Περίμενε με ρε κόλε. Έλα. Πού είναι, συγγνώμη κύριε ταξιτζή? Έλα. Δόξα σας. Πάμε κύριε ταξιτζή.
στην πόλη για εξερεύνηση. Πάρε μας στο συντριβάνι. Αχα. Άντε κύριε ταξική, πόση ώρα θα μας παίρνετε ζιγζάκ, ζιγζάκ. Πω, φίλε. Α, φτάσαμε. Έλα. Ναι, πού είμαστε? Είμαστε στο συντριβάνι. Όχι, είναι πολύ νύχτα, πρέπει να πάμε σπίτι. Πάλι όχι, ο ταξικής. Ταξική. Ρε, μας πήραν το αυτοκίνητο, ρε. Δεν είναι ο ταξικής αυτός εκεί μέσα. Μας το έκλεψαν. Βρήκα ένα μίνι χαρτ στη μέση του δρόμου. Έλα να το πάρουμε αυτό να πάμε σπίτι. Γρήγορα, πριν μας δει κανείς. Κάποιος μας είδε και μας φωνάζει. Έσβησε. Λύσα το... Κάποιος μας φωνάζει. Ναι. Όμως τον άκουσες αυτό που μας φώναζε? Ήταν και βαριά η φωνή του. Και τι έπαθε πάλι αυτό το αυτοκίνητο? Μάλλον έχει το GPS του ιδιοκτήτη. Να το, στο σπίτι. Όχι, αυτό ήταν. Ναι. Παρκάρουμε εδώ. Μην το πεις με ιδιοκτήτη. Πλάκα, δεν μου φαίνεται για ιδιοκτήτη. Πάμε να δούμε τι είναι μέσα. Έλα, εδώ είναι το σπίτι μας, εδώ είναι το σπίτι μας. Περίμενε, αυτό είναι ξεκλείδωτο, μωρέ. Έλα μέσα. Και δεν έχει κανένα. Μην μου πεις ότι είναι playing room. Τι είναι, ρε? Τίποτα. Έλα να κοιμηθούμε, πρέπει να πάρουμε ενέργειες. Μόλις βγήκαμε από νοσοκομείο. Ναι, το θα φάω κάτι εδώ στην κουζίνα και έρχομαι. Άτε. Πάλι αυτά. Και στο ψυγείο γεια σου. Τελειώνε! Ας μας μπορεί να φάμε. Κοιμήσου εσύ. Τέλειο. Έρχομαι. Γιατί νομίζω ότι έχει μια πινακίδα που γράφει τα ονόματα μας πάνω? Για κάτσε να ρωτώ. Δεν με κόλποτρα. Σπάσα τα πόδια. Κάνω παρκούρα από το φράχτη. Αδερφέ! Τι? Ακούς? Ναι! Θες έξω από το παράθυρο σου! Γεια σου! Γεια σου, ρε κούλε! Εδώ γράφει τα ονόματά μας. Μάλλον είναι για τη μνήμη μας όταν πεθάναμε. Ναι. Έρχομαι, να κάνω όλο το παρκούρ τώρα. Δεν μπροστά σου! Εγώ είμαι ο άγγελος που σας ζωντάνεψα και σας έδωσα τα σπίτια και τα ρούχα. Και την πινακίδα εκεί. Ναι. Bye, θα σας δω στο μέλλον. Όχι. Τον είδες? Ναι, τον είδα. Και σαν όταν να φακάς πονάω. Δεν σου φάκησα, αλλά τέλος πάντων. Πέρασαν τόσα πολλά χρόνια. Ναι, όμως εμείς συνεχίζουμε να ζούμε ευτυχισμένα και πιο ευτυχισμένα τώρα που είμαστε ελεύθερες από αυτό το τρελοκομείο. Αχα. Θυμάσαι όταν ήμασταν στο τρελοκομείο? Ψοφήσαμε. Ναι, αλλά μας έδωσε αυτή τη δεύτερη ευκαιρία εκείνος ο άγγελος. Έχει πισίνα εδώ, έλα να βουτήξουμε. Wow! Θα μου σκέψω. Μου σκέψαν τα παγιά μου. Σιγά το πράγμα. Μου έπεσα από με την κελέ, με την κεφαλή.
άσυρο τώρα.